Στην σκιά του επιβλητικού όρους Δύρφη βρίσκεται μια πόλη με ιστορία 40 αιώνων. Απλώνεται με χάρη σε δύο όχθες που τις χωρίζει ένα στενό θαλάσσιο πέρασμα 40 μέτρων. Τα ύδατα εδώ ακολουθούν τους δικούς τους κανόνες ροής, μοναδικούς σε παγκόσμιο επίπεδο. Ισχυρά ρεύματα και ακανόνιστα παλιροϊκά φαινόμενα έδωσαν το παρατσούκλι τρελονερίτες στους ντόπιους. Ας μάθουμε λοιπόν κάτι από τα μυστικά και την όμορφη τρέλα των κατοίκων της Χαλκίδας, της πρωτεύουσας της Εύβοιας. Πήρε άραγε το όνομά της από κοιτάσματα χαλκού που δεν βρέθηκαν ποτέ ή από τη χάλκη, το όστρακο που έδινε το λατρεμένο από τους αρχαίους Έλληνες πορφυρό χρώμα? Το μόνο σίγουρο είναι ότι οι αποικίες των Χαλκιδαίων στη Μακεδονία χάρισαν στη Χαλκιδική το όνομά της. Ο Δήμος Χαλκιδαίων, με πληθυσμό που ξεπερνάει τις 100.000 κατοίκους, αποτελεί ίσως ανεπίσημα το καινούριο, όμορφο και με χαλαρούς ρυθμούς προάστιο της Αθήνας. Η ιστορία και η μοίρα των δύο πόλεων ήταν άρρηκτα συνδεδεμένη από την αρχαιότητα. Ο σύντομος χρόνος μετακίνησης, λιγότερο από μία ώρα, και ο προαστιακός σιδηρόδρομος έχουν φέρει τις δύο πόλεις ακόμα πιο κοντά. Η είσοδος στη Χαλκίδα ήταν πάντοτε εντυπωσιακή. Η υψηλή γέφυρα Ευρύππου εγκαινιάστηκε το 1993 και είναι η πρώτη καλωδιωτή γέφυρα της Ελλάδας. Γαλάζιο παντού, δαντελωτές ακτές, θέα και συχνά ο χιονισμένος ορεινός όγκος της Δύρφης να κόβει την ανάσα. Η παλιά συρταρωτή γέφυρα είναι η καρδιά της πόλης, το σημείο που περιγράφει σχεδόν ολόκληρη την ιστορία της. Το Νεκροπόντε, που σημαίνει μαύρο γεφύρι, ήταν η βενετσιάνικη γέφυρα του Μεσαίωνα. Σύντομα με το όνομα αυτό άρχισαν να αποκαλούν τη Χαλκίδα αλλά και ολόκληρη την Ίσο. Αντίστοιχα οι Τούρκοι λένε την Εύβοια Ερυμπόζ, ακόμα και σήμερα, που σημαίνει Εύρυπος. Τότε που η Χαλκίδα ήταν μια οχυρωμένη καστροπολιτεία, υπήρχε ένας εντυπωσιακός επιθαλάσσιος πύργος στη γέφυρα. Τα χρόνια πέρασαν, οι γέφυρες και η περιοχή άλλαξαν, ο παλμός όμως της Χαλκίδας δεν πάβει να χτυπάει γύρω από τα τρελά ακανόνιστα νερά του Ευρύππου, που ο θρύλος λέει ότι ο Αριστοτέλης, μη μπορώντας να εξηγήσει το φαινόμενο, πέθανε στη Χαλκίδα το έτος 322 π.Χ. Είναι αλήθεια ότι η πόλη αυτή έχει τον τρόπο να σας ξεμυαλίσει. Στη Πασαρέλα, την παράκτια βόλτα δίπλα στη γέφυρα, θα βρείτε τα πάντα. Κέφι και μουσικές, καφέ και εστιατόρια, κουβεντούλα και χαλάρωση. Απέναντι στέκει μεγαλοπρεπής ο λόφος της Κανήθου, όπου βρισκόταν η Ακρόπολη της ομώνυμης αρχαίας πόλης και σήμερα δεσπόζει το κάστρο του Καράμπαμπα. Στον περίβολο βρίσκεται το μουσείο του κάστρου, ενώ σώζεται ο ναός του προφήτη Ηλία του 1895. Το καλοκαίρι ο χώρος φιλοξενεί συναυλίες και εκδηλώσεις. Η θέα πραγματικά αξέχαστη. Σε υπέροχο σημείο ο τάφος του συγγραφέα Γιάννης Καρύμπα, που έζησε και εργάστηκε στη Χαλκίδα, και πιο δίπλα το καφέ μπαρ Ξενία, ένας πανέμορφος χώρος που θα σας κάνει να αγαπήσετε τη Χαλκίδα ακόμα περισσότερο. Διασκέδαση και πανοραμική θέα από νωρίς το πρωί μέχρι αργά το βράδυ. Η Αγία Παρασκευή, πολιούχος της Χαλκίδας, βρίσκεται στη παλιά πόλη και έχει έντονες επιρροές από τους ενετούς κατακτητές. Σε κοντινή απόσταση το τζαμί Εμίρ Ζαδέ. Περπατήστε στα στενά δρομάκια και ανακαλύψτε τα αρώματα της πόλης, σε καλέσθητα ταβερνάκια και μαγαζιά. Πέρα από το Αρχαιολογικό Μουσείο της Χαλκίδας με τις εντυπωσιακές του εκθέσεις, μπορείτε να επισκεφτείτε το Λαογραφικό Μουσείο, αλλά και μια σειρά από πανέμορφης αρχιτεκτονικής κτίρια, όπως το Κόκκινο Σπίτι και το Σπίτι με τα Αγάλματα στην πλατεία Μάλιου, το Δημαρχείο με στοιχεία μπαρόκ,
ο σταθμός των τρένων, το δικαστικό μέγαρο, η ρωμαϊκή παλέστρα στην οδό Αρεθούσης, η εβραϊκή συναγωγή, ο φάρος Κακή Κεφαλή στα βόρεια της πόλης και φυσικά το ρωμαϊκό υδραγωγείο, γνωστό και ως Καμάρες, στην περιφερειακή οδό. Στη νότια είσοδο της υψηλής γέφυρας βρίσκεται ο αρχαιολογικός χώρος Αυλίδας με το ναό της Αρτέμιδος και πλησίον το άγαλμα του ευιώτη Γεώργιου Παπα-Νικολάου, ιατρού και ερευνητή που ανακάλυψε το γνωστό τεστ ΠΑΠ. Εμπειρία ζωής είναι η πτώση με σκοινιά από τη γέφυρα, το bungee jumping σε άλλο επίπεδο. Κάτω από τη γέφυρα ξεκινάει μια υπέροχη και αγαπημένη από τους ντόπιους περιπατητική βόλτα, σε ένα τοπίο σπάνιας ομορφιάς. Θα σας κάνω μια ερώτηση. Έχετε ξανακούσει ποτέ για θαλασσινό καρναβάλι? Κι όμως η Χαλκίδα έχει καθιερώσει έναν φαντασμαγορικό θεσμό με επίκεντρο τα τρελά νερά της, με ξέφρενο κέφι και πολλές εκπλήξεις. Το σίγουρο είναι ότι από τη Χαλκίδα θα φύγετε χορτασμένοι. Λόφοι, θέα, μνημεία, ανθρώπινο ζήλος και κάματος, θάλασσα και κιανόλευκες αποχρώσεις, φρέσκο πεντανόστιμο ψάρι, μεζέδες, καλή παρέα, ρακί και ξεγνιασιά. Αυτή είναι η γλυκιά τρέλα της Χαλκίδας, ο φιλοσοφημένος τρόπος που θα έπρεπε να ζει ο άνθρωπος. Η Δροσιά, η Νέα Αρτάκη και το Λευκαντί αποτελούν επιπλέον επιλογές για βόλτα και καλοπέραση στα όρια του Δήμου Χαλκιδαίων. Κοντινές εξορμήσεις. Ο γραφικός παραδοσιακός οικισμός της Στενής αποτελεί για τους γνώστες αγαπημένο προορισμό όλες τις εποχές του χρόνου. Σε μισή ώρα από τη Χαλκίδα το σκηνικό αλλάζει. Καταπράσινο τοπίο και λαριστή ήχη από το ποτάμι, πολλά χιόνια το χειμώνα, υπέροχη χριστουγεννιάτικη ατμόσφαιρα και εξαιρετικοί ξενώνες, δροσιά το καλοκαίρι κάτω από τα πλατάνια και ίσως τα πιο νόστιμα κρεατικά και μεζέδες που έχετε δοκιμάσει. Η Στενή στις πλαγιές της Δύρφης τα συνδυάζει όλα, γι' αυτό οι επισκέπτες σειραίουν φανατικά. Ολόκληρα πούλμαν κατεβάζουν κόσμο που έρχεται να περπατήσει τα μονοπάτια μοναδικού κάλους και να γεμίσει μπαταρίες από την ενέργεια του δάσους και τις νοστιμιές των φιλόξενων κατοίκων. Πάρτε δυνάμεις από το φούρνο της Στενής με γευστικότατες φωλιάτες και τυροεπιτοειδή. Πιείτε κρυσταλλένιο νερό από τις βρύσες και εφοδιαστείτε με αγνά παραδοσιακά προϊόντα της ευωικής γης, όπως μέλι, άγρια βότανα, γλυκά του κουταλιού και άλλα. Η εκκλησία της Αγίας Κυριακής στα Καπιά είναι ένα μέρος που θα χαραχτεί στη μνήμη σας. Καταρακτάκια και αιώνια υδάτινη ροή, μαγευτική φύση, χιλιόχρονα πλατάνια και ένα γραφικό ιερό εκκλησάκι κτισμένο σε μια σπηλιά, με την πηγή να κυλάει εντός του. Ας αφήσουμε την εικόνα να μιλήσει από μόνη της. Τα Καπιά, το όμορφο αυτό χωριό, είναι μια ήσυχη εναλλακτική της Στενής. Κάθε χρόνο, στα τέλη Μαΐου, πλήθος κόσμου από όλη την Ελλάδα αποφασίζει να δοκιμάσει τα σωματικά του όρια για χάρη της πίστης. Ξεκινούν την προσκυνηματική τους διαδρομή από τα ψαχνά της Εύβοιας προς το χωριό Προκόπη για να λάβουν την ευλογία του Άγιου Ιωάννη του Ρώσου, ενός θαυματουργού Αγίου. Η διαδρομή πανέμορφη, βοηθάει το σώμα να τα καταφέρει, ενώ το χωριό και η εκκλησία αποζημιώνουν και επιβραβεύουν με τη χάρη του Θεού την πίστη των προσκυνητών και το μεγαλείο της ψυχής τους. Καφέ εστιατόρια. Διαμονή. Σου άρεσε το βίντεο? Κάνε like. Πες μας τη γνώμη σου. Γράψε ένα σχόλιο. Μοιράσου αυτό το βίντεο με τους φίλους σου. Είμαι ο Αναστάσιος Γκρέκος και μόλις παρακολούθησες το κανάλι Ρανισμός, ταξιδιωτικός γκουρού.
επικοινώνησε μαζί μας ranismos@gmail.com. Ευχαριστούμε πολύ και κάνε εγγραφή για περισσότερα βίντεο, ταξιδιωτικές συμβουλές, περιπέτειες και μοναδικά τοπία.